Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να περάσουμε στο φάκελο των εθνικών εξωτερικών ζητημάτων. Πολλές φορές τα λεγόμενα μικρά τεχνικά ζητήματα είναι αυτά που παράγουν την ουσία και εμείς χανόμαστε στη μεγάλη εικόνα, αλλά μόνο σε αυτήν. Θα καταλάβετε τι εννοώ από τον διάλογο που κάνουμε σήμερα με έναν από τους καταλληλότερους και αρμοδιότερους σε επίπεδο Μεσογείου. Είναι χαρτογράφος, υδρογράφος, εμπειρογνώμονας. Για λογαριασμό της Κυπριακής Δημοκρατίας έχει αναλάβει όλες τις δύσκολες υποθέσεις, και όχι μόνο της Κυπριακής Δημοκρατίας, των οριοθετήσεων της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και γενικά των ζητημάτων θαλάσσιων ζωνών. Είναι ο κύριος Χρήστος Ζήνωνος, τον οποίον θέλω να ευχαριστήσω για το χρόνο που μας διαθέτει σήμερα το πρωί της Παρασκευής. Κύριε Ζήνωνος, καλημέρα από το Ηράκλειο. Καλημέρα σας και η χαρά και η ευχαριστία είναι δική μου, ιδιαίτερα όταν μιλώ μαζί σας, ένα δημοσιογράφο ο οποίος και χαίρομαι και εκτιμώ τον τρόπο που διαχειρίζεστε τη συζήτηση αλλά και για το θεματολόγιο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ την ευκαιρία. Κύριε Ζήνωνος, εγώ σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ας έρθω όμως στο προκείμενο. Το τελευταίο διάστημα, μέσα στο πακέτο της έντονης τουρκικής προκλητικότητας με επιλεγμένη ως φαίνεται και τη συγκρουσιακή της λογική προς την Ελλάδα και την Κυπριακή Δημοκρατία, γιατί πάνε πακέτο στην Τουρκία, σε εμάς δεν πάνε πακέτο, αναπτύσσεται μια έντονη συζήτηση γύρω από τις θαλάσσιες ζώνες, ξεκινώντας από τη νέα συμφωνία με τη Λιβύη και το τι θα μπορούσε να παράξει αυτή νοτίως της Κρήτης, νοτίως της Γάβδου, φτάνοντας μέχρι την Κυπριακή ΑΟΣ. Εδώ θέλω να μου πείτε και να το βάλετε στην απάντησή σας, αν είναι τυχαίο ότι η Τουρκία απέναντι στην Ελλάδα και την Κύπρο μιλάει για υφαλοκρηπίδα και όχι για ΟΣ. Και ταυτοχρόνως, τις τελευταίες μέρες ακούγεται πολύ έντονα η οριοθέτηση μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου με αμερικανική διαμεσολάβηση, ότι όλοι τέλος πάντων οριοθετούν εκτός από την Ελλάδα με την Τουρκία και την Κύπρο με την Τουρκία. Πείτε μου καταρχάς, είναι τυχαίο ότι η Τουρκία, Ελλάδα και Κύπρο μιλάμε με όρους υφαλοκρηπίδας και όχι με όρους ΑΟΣ? Κοιτάξτε, η Τουρκία, η οποία πάντοτε θέλει να εκμεταλλεύεται και να προκαλεί μια θολούρα προκειμένου να παρεμβαίνει έτσι θελικά, παράνομα και για να πούμε τσαμπουκά, όπως θα έλεγαν και στο στρατό όταν ήμουν εκεί, θέλει να ακυρώνει οτιδήποτε δεν τη συμφέρει. Εδώ η υφαλοκρηπίδα είναι ένας όρος ο οποίος ήταν ένα κενό, μια αδυναμία το να προσδιορίζεται και να οριοθετείται από τις ενδιαφερόμενες χώρες. Και γι' αυτό, και αυτό κινείται μέσα από το σύμφωνο του Γενέβης του 1958 και ήρθε το δίκαιο της θάλασσας του 1982, του Μοντέγκο Μπέι, προκειμένου να επικαλύψει και να διορθώσει όλες τις αδυναμίες τις οποίες παρουσίαζε ο όρος υφαλοκρηπίδα και ο προσδιορισμός της. Έτσι είναι ένας όρος υφαλοκρηπίδα, ο οποίος συνυπάρχει μέσα στην αποκλειστική οικονομική ζώνη και ο οποίος είναι, η οποία και η ζώνη είναι καλύτερα να προσδιοριστεί και να θεσμοθετηθεί μεταξύ των λαών. Μάλιστα. Η Τουρκία, όπως βλέπετε και ξέρετε, αυτά έκαμε στην Μαύρη Θάλασσα με όλες τις χώρες, ανεξάρτητα από το μήκος των έναντι ακτών της και τη δυνατότητά τους σε ό,τι αφορά την πληθυσμιακή και το μήκος των αχτών και πήγε στην ίση απόσταση. Δηλαδή έχει οριοθετήσει με όλες τις χώρες που είναι 6-7 πόσες είναι εκεί στην μέση γραμμή ΑΟΣ, αποκλειστική οικονομική ζώνη και όχι υφαλοκρηπίδα. Παρά το παράδοξο ότι δεν έχει υπογράψει τη σύμβαση. Αλλά αυτό δεν την απαλλάσσει από την υποχρέωση να σέβεται και να ακούει και να επακούει το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο έχει καταστεί εθιμικό. Παράδειγμα, το Ισραήλ, το οποίο όχι μόνο το έχει, δεν το έχει υπογράψει, αλλά έχει ακολουθήσει τους όρους και τις διαδικασίες για να προσδιορίσει την αποκλειστική οικονομική της ζώνη. Άρα φρονώ με βάση την απάντησή σας ότι εφιώς η Κυπριακή Δημοκρατία μιλά με όρους ΑΟΣ και καλό θα είναι και η ελληνική πλευρά, ιδίως με την Τουρκία, να μιλά με όρους ΑΟΣ και ας αφήσουμε την υφαλοκρηπίδα. Πείτε μου όμως, με βάση την επικαιρότητα, γιατί αμέσως μετά θα μπω σε κάποια ζητήματα που μοιάζουν τεχνικά, αλλά νομίζω ότι είναι ουσίας. Τις τελευταίες μέρες αναπτύσσεται μια φιλολογία μετά την οριοθέτηση ΑΟΣ μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου. Και η φιλολογία όσον αφορά τα καθημάς
αυτό μας ενδιαφέρει, είναι ότι πέρα από την ηρεμία και τη σταθερότητα που έρχεται να ενισχύσει στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, ωφελεί και την Κυπριακή Δημοκρατία, ωφελεί εμέσως πλην σαφώς και την Ελλάδα. Καταρχάς, ωφελεί την Κύπρο? Βεβαίως την ωφελεί, όπως θα γνωρίζετε, μετά από την Αίγυπτο, όπου είχαμε οριοθετήσει με την αρχή της ίσης απόστασης την αποκλειστική οικονομική ζώνη των δύο χωρών, είχαμε προχωρήσει με, με το Λίβανο, ο οποίος είχε υπογράψει και έγινε μέρος της συνθήκης και αυτός του Διγείου της Θάλασσας. Έτσι και εμείς προχωρήσαμε. Καταρχά τις διαπραγματεύσεις και στην πετέπειτα πορεία, επί της ουσίας, είχαμε ετοιμάσει τους χάρτες, είχαμε μάλιστα προχωρήσει μέχρι και το σημείο της Συρίας και εκεί που τελειώνει και που αρχίζει το σύνορο του Ισραήλ. Και είχαμε ξεκαθαρίσει ότι ο προσδιορισμός της γραμμής αυτής που διαχώριζε τις δύο αποκλειστικές κοινωνικές ζώνες θα είναι η μέση γραμμή. Έχουν γίνει υπογραφές και είχε ολοκληρωθούν οι συνομιλίες, οι διαδικασίες. Έπρεπε να ακυρωθεί από την Βουλή, όπως η κάθε διεθνή σύμβαση που συνομολογείται μεταξύ κρατών, να περάσει από τις εθνικές, από τα εθνικά κοινοβούλια. Στην περίπτωση όμως εκεί, όπως ξέρετε, υπάρχει μια ιδιάζουσα κατάσταση στην Συρία, στη Λίβανο. Εκτός από την εξουσία και τις υπόλοιπες εξουσίες, σε αυτές συνυπάρχουν και αποφασίζουν μια τριαδική κατάσταση οι φιλο-ισλαμικές εκπροσωπήσεις και είναι συναγματικά κατοχυρωμένες οι χριστιανικές, και όχι μόνο αυτές, αλλά πίσω από αυτές υπάρχουν και κινήματα όπως είναι η Χιζμπολάχ ή και παρεμβάσεις διαφόρων χωρών με τις μυστικές τους υπηρεσίες. Έτσι, πριν καν εμείς πάμε να υπογράψουμε, άρχισαν να μπαίνουν οι δάκτυλοι των τρίτων προκειμένου να σκοτώσουν αυτή την συμφωνία πριν υπογραφεί. Χωρίς να πω πολλές λεπτομέρειες, να σας πω ότι εμείς πήγαμε και ο στόχος και σκοπός μας ήταν να υπογράψουμε τη σύμβαση και τους χάρτες και όλα τα νομοτεχνικά βοηθήματα μέσα σε μια μέρα. Πήγαμε κατευθείαν πτήση στην Βηρυτό και δεν υπήρχε κατευθείαν πτήση προς την Κύπρο και θα κινούμαστε μέσω Αμάν. Τελευταία στιγμή όμως οι πληροφορίες και οι αρχές ασφαλείας μας συνέστησαν και ήρθαμε πίσω με ιδιωτικό αεροπλάνο, το οποίο μας παραχώρησε η κυβέρνηση του Λιβάνου. Μάλιστα. Γιατί μια τρίτη χώρα ήθελε με κάθε θυσία να σκοτώσει αυτή τη συμφωνία. Δεν τα κατάφερε και η παρέμβαση έγινε μέσα από την διαδικασία της κύρωσης στο Κοινοβούλιο. Εκεί όμως, όπως γνωρίζετε, εγώ δεν μπορούσα και σε καμία περίπτωση δεν μπορούσα να περιμένω πότε οι γειτονικές χώρες θα χάρασαν το λεγόμενο adjacent sea boundary, το γειτονικό παράκτιο σύνορο, εκείνο που χωρίζει δηλαδή τις δύο θάλασσες, τις υπηρετικές περιπτώσεις, όχι τις απέναντι ακτές, αλλά τις γειτονικές ακτές. Αν περίμενα εγώ την Αίγυπτο να συμφωνήσει τότε με το Ισραήλ για να σημειώσω το τριεθνές σημείο στη συνέχεια στην περίπτωση του Λιβάνου, της Συρίας που όλοι ξέρουμε ποιες καταστάσεις επικρατούσαν διαχρονικά και προπάντων το κοινό σημείο με το Ισραήλ, θα σας έκανα ποτέ μα ποτέ ούτε ένα χιλιόμετρο περιμετρική ΑΟΣ της Κύπρου. Η Κύπρο μας ενδιέφερε να χαράξουμε την ΑΟΣ και να εγκυβωτήσουμε ολόκληρη την θαλάσσια ζώνη, την οικονομική ζώνη της Κύπρου. Δυστυχώς, ενώ κατάφερα και σημείωσα χάρη συζήτησης και χάρη αποτελέσματος, όλες τις περιπτώσεις, όπως γνωρίζετε, στην περίπτωση της Ελλάδος, που μπορούσα να συνεχίσω και με το κοινό σύνορο Ελλάδος-Κύπρου-Αιγύπτου και να προχωρήσω προς το κοινό σύνορο Τουρκίας-Ελλάδος και Κύπρου, που το έκανα με τη Συρία, ενώ το Λίβανο και Συρία, το έκανα με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο, στην απουσία των χωρών των άλλων. Και χάρη μιας επικοδημητικής τέλος πάντων αθάφειας, βάζαμε εκεί ότι όταν και εφόσον θα συνομολογηθούν
συμφωνίες μεταξύ των χωρών, των γειτονικών, να προσδιορίσουν το δικό του σύνορο, εμείς θα εμπλακούμε, θα παρέμβουμε να διορθώσουμε και να κάνουμε την ανάλογη προσαρμογή του διεθνές σημείου εκεί που θα συμφωνούσαν τα δύο γειτονικά κράτη. Αυτή είναι η κατάσταση. Σε ό,τι αφορά όμως και εκείνο που με ενοχλεί και το ακούω συνεχώς, κύριε Σαχίνη μου, είναι το ότι ακούεται, και εντάξει, το χαιρετίζει και η Ελλάδα, το γεγονός της παρέμβασης του Αμερικανού, όπως αναμένουν και πολλοί άλλοι, να παρέμβει. Και το άμος του Χόλστεϊν, που δοκιμάζει εδώ και από αρκετά χρόνια, για να πούμε την αλήθεια, και εμείς δοκιμάσαμε γύρω στο 2011 να παρέμβουμε διαιτητικά μεταξύ των δύο χωρών για να επιλύσουμε αυτή τη διαφιλονικία, το dispute area, εκείνο το τρίγωνο. Όμως δεν ήταν τεχνικά τα προβλήματα, ούτε και πραγματικά, ουσιαστικά, αλλά ήταν καθαρά πολιτικά, και όταν εγώ ξεκίνησα να προσπαθώ να προσδιορίσω τη δική μας περίπτωση με τον Λίβανο, ο Λίβανος δεν ήθελε να αναφέρω την νότια χώρα. Μιλάει για Παλαιστάιν, για Παλαιστίνη. Ακόμα και η κύκλος στην οποία κυκλοφόρησε τη διαμαρτυρία της το 2011 μετά τη συμφωνία που κάναμε με το Ισραήλ για το σημείο εκείνο, μιλούσε για το νότιο σύνορο μεταξύ του Λιβάνου και της Παλαιστίνης. Μάλιστα. Υπήρχαν προβλήματα καθαρά πολιτικά, αναγνωριστικά προβλήματα. Έχετε δίκιο. Τι είναι αυτό που σας ενοχλεί λοιπόν σήμερα? Να λένε όλοι ότι ελπίζω να έρθει και η δική μας σειρά. Δηλαδή, εκεί τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά. Εκεί οι δύο χώρες, παρόλα τα προβλήματα μεταξύ τους, παρά το πρόβλημα του Ισραήλ δεν είναι μέρος της σύμβασης, αποδέχτηκαν την αρχή της μέσης γραμμής, αποδέχτηκαν τουλάχιστον ότι σε ό,τι αφορά τις γεωμετρικές και τις γεωδετικές, τέλος πάντων, πληροφορίες, οι οποίες κατατέθηκαν τότε για να προσδιορίσουν αυτή τη μέση γραμμή. Και το πρόβλημα ήταν καθαρά, για μένα, ήταν καθαρά γεωμετρικό. Δηλαδή, επειδή δεν είχαμε όλες τις πληροφορίες και να μπορέσουμε, ξέρετε, όταν είσαι στο χερσαίο σύνορο, έχεις μία μικρή διαφορά της τάξης, ας πούμε, των 600, του 1 χιλιόμετρου, 2 χιλιόμετρου. Όταν προεκτείνεσαι στην θάλασσα μέσα από μια γεωμετρική σχέση, η οποία όμως είναι γεωδέτες, δύο μέτρα, σαν αντιληφθούν, η απόκληση είναι πολύ μεγαλύτερη στα 50 ναυτικά μίλια. Γι' αυτό θέλει μεγάλη συνεργασία και αρκετή πληροφορία. Την οποία εμείς αναζητήσαμε στη συνέχεια όταν προσπαθήσαμε να κάνουμε τη διαιτησία. Μας έδωσαν κάποιες πληροφορίες, αλλά πια ήταν το θέμα ή τα θέμα επικοινωνίας. Δηλαδή μεταξύ αναγνώριση μεταξύ των τυπικά, καθαρός, τυπικά και επικοινωνιακά προβλήματα, όχι τεχνικά. Άρα η Ελλάδα, αν αναμένει την παρέμβαση τρίτου, του Χόλστεϊν ή οποιοδήποτε άλλου αρμόδιου, για να παρέμβει στη σχέση με την Ελλάδα, είναι παρακινδυμένο. Εδώ δεν έχει καμία σχέση το πρόβλημα και η διαφορά της Λιβάνου μαζί με το Ισραήλ, καμία σχέση με την Ελλάδα. Εννοείται να παρέμβει μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Σωστά. Ναι, να παρέμβει μεταξύ στα πρόβλημα Ελλάδος και Τουρκίας ένας τρίτος. Εκείνος τι θα κάνει? Εγώ με την Ελλάδα, για να σας πω έτσι κάποια πράγματα τα οποία είναι καιρός να τα βάλουμε κάτω, ας πούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε να συνομιλήσουμε. Πες υπάρχει η πολιτική βούληση από τις δύο χώρες. Μα δεν υπάρχει. There is no lack of common ground. Υπάρχει έλλειψη κοινού εδάφους. Πρώτα θα πούμε εντάξει, πάμε σε μέση γραμμή ή να μην την κάνουμε γενική, να την κάνουμε εκεί όπου πρέπει, να χρησιμοποιήσουμε την επίκεια, κάπου τη μέση γραμμή κλπ. Ωραία, γίνεται αποδεκτό. Στη συνέχεια γίνεται και λέμε, θα έχουμε επίρρεια των νησιών. Εδώ λένε όχι, μηδενική είναι επίρρεια. Όχι. Και όμως συζητείται, αν θα συζητηθεί σε κάποιες περιπτώσεις, αν θα είναι πλήρης επίρρεια ή μερική επίρρεια και όχι γενικότητα σε κάποιες περιπτώσεις. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να είναι προϋπόθεση. Διαφορετικά δεν υπάρχει κοινό έδαφος. Διαφορετικά φωνάζεις κάποιον τρίτο και στην ουσία, θα το πω απλά και λαϊκά, μοιράζεις επί των δικών σου. Βεβαίως, ο συμβιβασμός θα είναι εις βάρος σου. Διότι για να κάνεις έναν συμβιβασμό πρέπει να βάλεις κάποιες αρχές κάτω. Και αυτές οι αρχές δεν πρέπει να ξεπερνιούνται. Και οι αρχές είναι το δίκαιο της θάλασσας το ίδιο και οι βασικές αρχές διεθνούς δικαίου. Και κυριαρχικά δικαιώματα. Δηλαδή θα έρθουμε στο τέλος να λέμε, ξέρεις, ποια νησιά θα αναγνωρίσω ότι είναι ελληνική επικράτεια και ποια νησιά δεν θα είναι. Στη συνέχεια θα πούμε, ξέρεις,
πού θα έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε ένα σύμπλεγμα νησιών και πόσο μεγάλο αυτό θα είναι το σύμπλεγμα. Και ύστερα να ξεκινήσουν για να λέμε αν αυτά τα νησιά θα πάνε σε επίρρεια καθόλου ή μερική επίρρεια ή πλήρη επίρρεια. Πού πάμε? Θα έχουμε βάλει όλα τα ζητήματα που η Τουρκία προσπαθεί να βάλει στο τραπέζι, θα τα έχουμε βάλει μαζί. Αυτό μου λέτε στην ουσία. Μάλιστα, και να μην τα βάλουμε σε τρίτο. Σε τρίτο. Εμείς πρέπει να επιλύσουμε αρκετά προβλήματα. Και ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα, ακούω συνεχώς, το να κηρύξεις τα 12 ναυτικά μίλια. Ναι. Μερικώς. Ναι. Δεν μπορεί να είναι μερικώς αυτά. Διότι η κήρυξη γίνεται για γενική κήρυξη και μάλιστα είναι με τέτοιον τρόπο, σε καμία περίπτωση η χωρική θάλασσα δεν απαιτεί και δεν υπάρχει πρακτική, δηλαδή δεν απαιτεί να καταθέσεις χάρτες ψηλής ακρίβειας και συντεταγμένες. Μισό λεπτό. Αυτό που λέτε είναι πολύ συγκεκριμένο και πολύ σοβαρό. Ναι, το δίκαιο της θάλασσας. Μισό λεπτό, κύριε Ζηνώνος. Πάμε λίγο στην αιγιαλίτιδα ζώνη, τα χωρικά μας ύδατα. Λέτε. Μάλιστα. Αν αποφασίζεις να τα πας στα 12, καταρχάς με βάση το δίκαιο της θάλασσας γίνεται νέα. Αλλά ας πούμε ότι πολιτικά παρακάμπτεις το δίκαιο της θάλασσας και λες εγώ θα το πάω τμηματικά και κάποια στιγμή θα το κάνω και συνολικό. Ακόμη και έτσι όμως λέτε, δεν είσαι υποχρεωμένος να καταθέσεις τίποτα. Όχι, αλλά εκεί που θέλεις την κατοχήρωση και υπάρχει διεθνής νόμος και υπάρχει νόμος, γιατί εμείς να ακυρώνουμε ένα διεθνή νόμο ο οποίος ήρθε και δημιούργησε μια τάξη δικαίου και μια τάξη πειθαρχίας για όλους τους λαούς και λέει αυτό είναι το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο μάλιστα και εκείνοι που δεν υπόγραψαν ή υπόγραψαν απλά κάποια άρθρα, το αναγνωρίζουν σαν ένα εθνικό δίκαιο. Εκείνο που ακούω και δεν μου αρέσει συνεχώς είναι ότι δεν μπορεί να γίνει μερική οριοθέτηση της ΑΟΣ. Ναι, μερική οριοθέτηση της ΑΟΣ μπορεί να γίνει, ναι. Όπως έκανε η Κύπρος. Η Κύπρος τι έκανε? Εδώ κάνουμε την Αίγυπτο, εκεί κάνουμε το Λίβανο, εδώ κάνουμε το Ισραήλ, περιμένουμε την Ελλάδα. Είναι μερική. Μερική μπορεί να κάνεις. Εκεί που δεν είναι μερική, είναι να κηρύξω εγώ τη χωρική μου θάλασσα στα 6, στα 10, στα 12. Εδώ σου επιβάλλει και σου επιτρέπει το δίκαιο της θάλασσας μέχρι τα 12. Και θα τα κηρύξεις. Αλλά πριν τα κηρύξεις και ετοιμάσεις, ίσως και χάρτες, δεν το απογραφεί κανένας και να στείλει. Mm-hmm. Πρέπει πρώτα να πεις ποια είσαι, ποια είναι η κυριαρχία σου, η χερσαία. Ποια είναι, κόλπη, να κρίσουν κόλπη, να γίνουν συμπλέγματα, να μπουν τα νησιά, εκεί που τα χαρακτηρίζουν γκρίζα κλπ. Μα πού πάμε? Πότε η Ελλάδα θα χαρτογραφήσει την γεωγραφική της κυριότητα? Πότε? Και η ευκαιρία να την κάνει της θεωρείς το δίκαιο της θάλασσας. Χαρτογραφεί, κρύει κόλπους, ετοιμάζει καταλόγους συντεταγμένο, στέλνει στα Ηνωμένα Έθνη και αν και όταν να αποφασίσει να τα κάνει από 6, 10, να τα κάνει 12, τότε έχει την βάση, τις γραμμές βάσης από τις οποίες όλοι θα μετρήσουν και ηλεκτρονικά και συμβατικά. Άρα, ό,τι αφορά όμως εκεί, ναι, που δεν μπορείς να κάνεις τα 12 για αυτόματα, επηγάζει αυτό και το χαρακτηρίζει ο δίκαιο της θάλασσας, εκεί είναι η μέση γραμμή. Εκεί είναι η μέση γραμμή. Για παράδειγμα, πάνω από 24. Όταν δεν έχεις πάνω από 24 στη γαμίδια με την έναντι αυτή, τότε θα είναι η μέση γραμμή. Άρα λέτε τα αυτονόητα. Κατά τη γνώμη σας είναι λάθος λοιπόν η ανάγνωση να κάνω μερική επέκταση των χωρικών υδάτων μου. Μάλιστα. Εκεί είναι λάθος. Είναι λάθος. Είναι λάθος. Και επίσης λέτε και κάτι ακόμη, ότι η επέκταση των χωρικών υδάτων δεν απαιτεί να στείλεις κάπου το έγγραφο. Από τη στιγμή που έχεις κάνει το κλείσιμο των κόλπων, τις ευθείες γραμμές βάσης, ό,τι απαιτείται τεχνικά, απλά ανακηρύσεις ότι απέτυχε. Και να ετοιμάσεις χάρτες και συντεταγμένες των γραμμών βάσης, αυτά θα στείλεις στα Ηνωμένα Έθνη, εάν και εφόσον εσύ μέσα στα πλαίσια του δικαίου της θάλασσας αποφασίσεις να δώσεις το εύρος της χωρικής θάλασσας. Ότι θα το κάνεις σε μια εθνική νομοθεσία, αλλά και θα πληροφορήσεις περί τούτου με εγκύκλιο την αρμόδια επιτροπή των ΕΕ. Δεν σημαίνει ότι αυτή θα στο εγκρίνει, θα στο απορρίψει, απλά ενημερωτικά το κάνεις, έτσι. Είναι δικαίωμά σου. Εκεί εδώ το ψευδοκράτος μαζί με την Τουρκία συνομολόγησε έναν παράνομο έγγραφο και το κατάθεσε σαν εγκύκλιο στα ΕΕ. Ο Λίβανος, όταν διαμαρτυρήθηκε για το τριεθνές σημείο εκεί με το Ισραήλ, είχε από το 2011 ετοιμάσει εγκύκλιο και την έστειλε στα Ηνωμένα Έθνη. Μάλιστα. Θα επιστρέψω στα χωρικά ύδατα. Πείτε μου, αυτή η κίνηση οριοθέτησης με βάση τη μέση γραμμή μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ κουμπώνει τώρα στις διευθετήσεις που κι εσείς χειριστήκατε και ενισχύει, ναι, ναι, περισσότερο την Κύπρο? Ναι. Στην περίπτωση της Κύπρου, η Κύπρος θα πανηγυρίσει. Διότι ήταν η μόνη εκκρεμότητα για να περάσει στο κοινοβούλιο τους
και να φέρει σε εφαρμογή τη συμφωνία την οποία έχουμε υπογράψει. Σαφές. Απλά εγώ ανησυχώ και λέω να γίνουν παρεμβάσεις είτε από οργανώσεις, Χεζμπολάχ ή άλλες τέλος πάντων, προς την Βουλή, χωρίς λόγο, να ακυρώσουν ή να μην εγκρίνουν αυτή την ρύθμιση μεταξύ του κράτους του Ισραήλ και του Λιβάνου. Εντάξει, να μην είναι... εγκρίνουν δηλαδή αυτή τη συμφωνία. Όση ώρα μιλάμε για αυτά, και καλά λέτε εσείς ότι στην Ελλάδα φτάσαμε στο σημείο να λέμε να παρέμβει τρίτος ο Αμερικανός, ο κ. Χονστάιν. Να εύχονται, δηλαδή είναι ένα εύκολο, γιατί δεν το έχω από επίσημα χείλη. Ναι, ναι. Αλλά μπορεί να. Επικίνδυνο, να... λέτε αυτό, ευχολόγιο, ναι. Αυτό. Εγώ ναι, έχω ναι, την εξής ναι. Ερώτηση. Όσο συζητάμε αυτά, γιατί δεν συζητάμε οριοθέτηση Ελλάδας-Κύπρου. Κοίταξε, αυτή ήταν ένα μεγάλο λάθος. Ένα πολύ μεγάλο λάθος. Είχα την ευκαιρία να το πάντοτε να το λέω. Όταν σταματήσαμε εκεί, στο Τριεθνές, εμείς τότε όπως προχωρήσαμε και με το Λίβανο, προχωρήσαμε και με το Ισραήλ, μετά την Αίγυπτο εννοώ, θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε από το σημείο εκείνο να πάμε προς το Τριεθνές της Τουρκίας. Είχαμε κάθε δικαίωμα να κάνουμε αυτή την οριοθέτηση, όπως και η Τουρκία, κάθε δικαίωμα να αμφισβητήσει και να διαμαρτυρηθεί για αυτή την θέση. Όμως εμείς μπορούσαμε να το κάνουμε. Ένα άλλο θέμα που. Δεν το κάναμε όμως, κύριε Ζήνος, και όχι μόνο δεν το κάναμε. Δεν το κάναμε. Σας ζητήσανε. Μισό λεπτό. Είναι πολύ δυσκολότερο. Να το ξαναθυμίσουμε. Όχι μόνο δεν το κάναμε, αλλά εμέσως πλην σαφώς σας ζητήσαν πολιτικά να τραβηχτείτε και πιο μέσα. Στο περίφημο τρίγωνο της αμαρτίας. Ναι, η Ελλάδα. Και μια ναι, αδικαιολογήτρα. Ναι. Η Ελλάδα σας το ζήτησε αυτό. Για να μην θυμώσει η Τουρκία. Έτσι δεν είναι. Μπορεί να ήταν και συναπόφαση με την Κυπριακή Διευθυντική ότι εγώ δεν παίρνω εντολές από την Ελλάδα, έπαιρνα εντολές από τις προϊστάμενες πολιτικές μου αρχές. Μάλιστα. Και μάλιστα σας λέγανε να πεις ότι έχεις κάνει λάθος. Ένας κατά τεκμήριο. Όχι, απλώς το απέδωσα σε λάθος. Όχι να το πω εγώ, αλλά το απέδωσα σε λάθος. Μάλιστα. Σε ένα... Και εγώ θα έπρεπε να το διορθώσω. Ένα άλλο που ακούω συνεχώς και επιστρατεύουμε και την Αίγυπτο και να περιφρονήσουμε και να. Μισό λεπτό πριν μου πείτε αυτό, θα μου το πείτε. Θέλω να κάνω την υπόθεση εργασίας. Εσείς λέτε ότι το όρθον, με βάση το δίκαιο της θάλασσας, του οποίου είμαστε και υποστηρικτές του, εμείς είμαστε, δεν είναι η Τουρκία, θα ήταν τα χωρικά ύδατα να πάνε σε όποιο εύρος αποφασίσουμε, 10 ή 12 ή έως 12, αυτό είναι το σωστό, ναυτικά μίλια, 9. Παρόλα τα αυτά, στην Ελλάδα αναπτύσσεται μια συζήτηση, την ξέρετε, με σενάρια, ιδίως νοτίως της Κρήτης, να πάμε σε μία επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια. Δηλαδή να την κάνουμε τμηματικά. Ωραία. Ρωτώ εγώ, παρότι εσείς λέτε ότι αυτό είναι λάθος. Ρωτώ, πολιτικά παίρνουμε αυτή την απόφαση. Εάν τα 12 ναυτικά μίλια νοτίως της Κρήτης, στο νότιο κρητικό, τα κάνουμε στα νότια και δυτικά και απαλείψουμε, δεν το κάνουμε ανατολικά της Κρήτης, δεν κάνουμε μια τρύπα στο νερό όταν... Το παράνομο, όπως το λέμε, τουρκολιβικό, έχει την τουρκική ΑΟΣ έως 6 ναυτικά μίλια ανατολικά της Κρήτης. Κύριε Γρασίδη μου, επειδή και η ηλικία μου ίσως να μην το επιτρέπει να κάνω ηρωικές και τολμηρές τέλος πάντων θέσεις, εγώ έλεγα τότε και το λέω και σήμερα, εκεί που ενόχλησε η Τουρκία με παράνομες συμφωνίες ή παράνομες βλέψεις, εκεί έπρεπε πρώτα να κάνω τα 12 ναυτικά μίλια. Να περιφρονήσω εκεί το Καστελόρισο, να το σημειώσω σαν σύμπλεγμα, να κλείσω κόλπους, μηνύσια νησίδες, να πάω νοτίως της Κρήτης και να πάρω εκεί το Κουφονήσι και τη Χρυσή κάποια άλλα νησιά. Εκείνα, να χαράξω τις γραμμές εκεί της βάσης και από εκεί να μετρήσω τα 12 ναυτικά μίλια, να προστατεύσω αυτά τα δικαιώματα, τα οποία δεν μου παραχωρεί κανένας άλλος, δεν έχω κανένα υποχρέωση να είναι κανενός άλλου, παρά να ασκήσω αυτό το δικαίωμα που παραχωρεί το διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας. Άρα έπρεπε. Και όχι να πάω στην Κρήτη. Τι είναι αυτό, τι να πάω στην Κρήτη. Πάμε και στο Ιόνιο, κάνουμε 12 ναυτικά μίλια και αλλού. Γιατί να το κάνω. Το ότι έκανα αυτά που έκανα με την Αίγυπτο, γι' αυτό το συζητώ το Αιγυπτιακό, εγώ πιστεύω εκεί ήταν ένα λάθος. Εγώ πιστεύω ότι δημιούργησε ένα αυτόν γκολ. Γιατί? Δεν ξέρω πότε θα ξανασυνεχίσει αυτός ο αγώνας. Γιατί αυτόν γκολ? Να σας πω, έχουμε κάνει. Έχουμε σημειώσει πράγματι μειωμένη επίρρεια της ιδίας της Κρήτης. Όχι των νησιών κάτω που είναι η Χρυσή και Κουφονήσι, κάποια άλλα νησιά εκεί. Όχι μόνο εκεί. Την Κάσο, πήγαμε μέχρι την Κάσο το πολύ και επιμετρήσαμε στην υπολογισμό ένα μέρος της ισοαπόστασης Κάσου Αιγύπτου, παραλίων αρτογραμμής Αιγύπτου,
Και αυτός ο μύθος ότι ο Μεσημβρινός, ο 28ος ή 26ος, εκεί σκοπό έχει να σεβαστεί τις παρανομίες των Τρίτων, της Τουρκίας, και όχι να οριοθετήσει ένα μέρος και να το χρωματίσουμε μεταξύ 26ου και 28ου σαν ελληνική ΑΟΣ και νοτίος, αυτό σαν αιγυπτιακή ΑΟΣ. Όχι. Άρα λέτε ότι στην ουσία... Για να έχεις κατά μήκος του Μεσημβρινού να διαχωρίζεις είτε γλέπτωση είτε πλήρης εμπειρίας είτε μειωμένης, δεν είναι κατά μήκος του Μεσημβρινού ή κατά μήκος του Ισημερινού. Δεν είναι έτσι. Είναι από τις γεωμετρικές θέσεις, του γεωμετρικούς τόπους των θέσεων των γραμμών βάσης, οι οποίες δεν είναι παράλληλες. Οι δύο αυτές δεν είναι παράλληλοι. Η Ελλάδα με την Αίγυπτο δεν είναι παράλληλες και θα μίξω στη μέση του Μεσημβρινού. Υπάρχουν άλλοι κανόνες οι οποίοι ρυθμίζουν αυτή τη μέση γραμμή. Και εγώ είδα ότι και η Κρήτη δεν έχει δώσει πλήρη εμπειρία, έναν κενό. Δεύτερο, δεν είχαμε χαράξει γραμμές βάσης και να τις κατοχυρώσουμε με τα Ηνωμένα Έθνη. Και πήγαμε και ορίσαμε μια γραμμή, εκείνη την APCD, η οποία δεν ξέρουμε και λεπτομέρειες. Αλλά μπορούμε να εξάξει το συμπέρασμα ότι δεν ήταν πλήρης οι εμπλοκές τόσο της Κάσου, της Ρόδου καθόλου, τόσο της Κάσου όσο και της Ίας, της Ρόδου με τα νησιά της. Δεν ήταν εμπλεκόμενα στον προσδιορισμό αυτής της γραμμής. Άρα κύριε Ζήνωνος, ακόμη και αν δεν το θες, ο Τρίτος, η Τουρκία, λαμβάνει ως μήνυμα ότι έχεις χώρο εκεί, έλα. Όχι μόνο χώρο, αλλά να σας πω και το χειρότερο. Το χειρότερο είναι ότι η Αίγυπτος, αν κοιτάξετε την Αίγυπτο, όταν προσυπόγραψε αυτή τη συμφωνία με την Ελλάδα, πρόσεξε να μην ενοχλήσει και τις πιο παράλογες απαιτήσεις της Τουρκίας. Οι οποίες είναι, αν βάλεις εκεί το Τούρκο-Λιβικό, έχει έναν τρίγωνο εκεί, πώς είναι με κάποιο τρόπο, και έχει ένα μικρό κομματάκι κοινό σύνορο μεταξύ Αιγύπτου και, Λιβύης και Τουρκίας, και εάν προσέξετε, εκείνα τα τρίγωνα δεν ενοχλούν. Η Αίγυπτος δεν ενοχλεί αυτό το τρίγωνο, ούτε με τη συμφωνία με την Ελλάδα. Μεταξύ, δηλαδή, δυτικά του 26ου και ανατολικά του 28ου, έχει μείνει εκεί και η Τουρκία απαιτεί. Μπορεί το μετέπειτα ή ακόμα και το Τουρκο-Λιβικό, που για μένα ήταν έναν ενοχλητικό επικοινωνιακό παιχνίδι της Τουρκίας για να επίδειξει δύναμη, τέλος πάντων. Όμως ό,τι αφορά το 28ο, είναι από την αρχή, από τις αρχές του 80 η Τουρκία που απαιτούσε ότι μέχρι τον 28ο είχε να διοδοτήσει στην τουρκική εταιρεία πετρελαίων για έρευνες και αξιολήξεις. Άρα τι δικαίωμα είχε η Αίγυπτος, τι δικαίωμα είχε η Αίγυπτος να αποφασίσει ότι μέχρι σε εδώ και μην παρέχει. Δεν έχει καμία σχέση με την Τουρκία γεωδετικά μέσα από το δίκαιο της θάλασσας. Καμία κοινή θέση. Άρα λέτε κύριε Ζήνωνος ότι αυτό που εδώ συζητάμε, ότι στις παρανομίες του Τουρκολιβικού θα δούμε πώς θα αντιδράσει και η Αίγυπτος, εσείς δεν το πολύ ακούτε και πολύ θερμό ότι θα αντιδράσει η Αίγυπτος. Δεν την ενόχλησαν ούτε την ίδια, ούτε στα δικά της. Αν προσέξετε, δεν ενοχλεί ούτε στις δικές της προοπτικές ΑΟΣ. Ούτε και μέσα από αυτό που υπόγραψε με την Ελλάδα, ούτε μέσα από τα μελλοντικές της διεκδικήσεις. Τώρα, θέλω να μου πείτε, αν αυτά είναι και είναι όπως τα λέτε, γιατί δεν είστε ένα τυχαίο πρόσωπο, πόσο μάλλον να πας σε μια επέκταση χωρικών υδάτων 12 ναυτικά μίλια μόνο στην Κρήτη και μόνο από την Κρήτη στο νότιο-δυτικό της τμήμα και όχι ανατολικά. Θυμίζω ότι η τουρκική εκφορά της ΑΟΣ, το παράνομο Τουρκο-Λιβικό, φτάνει μέχρι και 6 μίλια ανατολικά της Κρήτης. Αν αυτό λοιπόν δεν το επεκτείνεις έστω με το λάθος τρόπο, χωρικά στα 12 έως τα 12, πρώτο και καλύτερο, θα επεκτείνεις ποιο. Ακριβώς. Εκεί που με αυτόν τον τρόπο επιδεικνύεις την αναγνώριση και τον σεβασμό είτε του δικαιώματος ή ακόμα του τσαμπουκά της Τουρκίας να απαιτά μέχρι και 6 ναυτικά μίλια έξω από τα νησιά φαλοκρηπίδα κατά την ίδια. Τι αφήνουμε τα υπόλοιπα. Καλύτερα να μην γίνει ούτε και τα 12 κάτω. Τα οποία κάτω φυσικά δεν είμαι βέβαιος και 12 να τα κάνει. Πρέπει να ορίσει και να χαράξει τις γραμμές βάσης και κάποια νησιά που έχει. Για να μην σας πω ότι η Γάβδος και η Γαβδοπούλα
αν θυμάμαι καλά με τους υπολογισμούς μου, είναι εκτός 12 ναυτικών μιλίων. Έχετε ανοίξει ένα θέμα και καλά κάνετε και το ανοίγετε τώρα και το επισημαίνετε. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, με βάση το πιθανό σενάριο, η Τουρκία να γίνει μισθωτής επί της Λιβυκής ΑΟΣ και να μας έρθει νότια και δυτικά, λέγοντας ότι έχω ένα μισθωτήριο εδώ να κάνω έρευνες και γεωτρήσεις. Με βάση αυτό που περιγράφεται, να πώς μπορεί να δημιουργηθεί θέμα. Σωστά? Ναι, βεβαίως. Η Τουρκία εδώ και πολλά χρόνια, από πληροφορίες τις οποίες είχα, έκανε αρκετές ασκήσεις νοτίως της Κρήτης, μεταξύ Κρήτης και Γάβδου, για να σας πω. Γιατί αναγνωρίζει ότι εκεί είναι διεθνήδατα. Εκεί είναι διεθνήδατα. Mm-hmm. Άρα δεν είναι εθνικά ύδατα, δεν είναι χωρική θάλασσα που την υποχρεώνει να ανεβάσει τα υποβρύχια στην επιφάνεια και παροπλήσει τα πολεμικά της σκάφη και όλα αυτά, νεοψίες κλπ. Δεν κάνει ασκήσεις αγνώντας τελείως κυριαρχικά ή άλλα δικαιώματα της Ελλάδας. Η Ελλάδα θα πρέπει έστω και θεωρητικά να καθορίσει τα 12 ναυτικά μίλια. Και αν δεν το κάνει αυτό, τουλάχιστον ας κάνει τις γραμμές βάσης και να έχει και να είναι έτοιμη ακόμα και μερική, αν γνωρίζει η Αμερική ότι προστατεύει τα εθνικά της κυριαρχικά δικαιώματα με τη μερική, αλλά η Αμερική να είναι εκεί όπου απειλούνται τα εθνικά της δικαιώματα. Ερώτηση χρηστική ιστορική, αν σας είναι πρόχειρη. Ναι. Όταν γινόντουσαν οι συζητήσεις επί Καντάφη για οριοθέτηση ΑΟΣ, υπήρχαν διαφωνίες και η διαφωνία με την Ελλάδα έγκυτο κυρίως στο αν θα υπολογιστεί με κλειστό τον κόλπο της Σύρτης ή όχι. Στη διευθέτηση αλλιευτικών ζωνών τότε η Λιβύη είχε δεχτεί κλειστό τον κόλπο της Σύρτης. Μετά στο ζήτημα της ΑΟΣ όμως είπε ότι τον είχε δεχτεί ανοιχτό. Ανάποδα το είπα. Ναι, ανάποδα. Ναι. Στο ζήτημα της ΑΟΣ όμως είπε ότι θα το υπολογίσουμε με κλειστό τον κόλπο της Σύρτης. Αν το υπολογίσουμε με κλειστό τον κόλπο της Σύρτης, αυτό σημαίνει ότι έρχεται πιο βόρεια στη Γαβδό? Όχι, δεν πειράζει τη Γαβδό. Ότι θα έχει πιο βόρεια, ναι, την αποκλειστική οικονομική ζώνη, ναι. Η Γαβδός είναι εκεί και πάντοτε θα χτυπάει η Γαβδός τις απαιτήσεις της. Είτε μειωμένη σε πύρια ή πλήρους. Εγώ λέω πλήρους, διότι αν έρθει να κλείσει. Πρώτα-πρώτα, ο κόλπος της Σύρτης καθορίζει οι τεχνικές οδηγίες του Διεθνούς Ιδρογραφικού Οργανισμού, εάν θα είναι κλειστός ή αν θα είναι εσωτερικός κλπ. Με ευθείες γραμμές. Και είναι εσωτερικός, δεν μπορεί να κλείσει. Δεν μπορεί να κλείσει. Να κάτι που δεν γνωρίζαμε. Τώρα, ναι. Θέλω να σας ρωτήσω, με βάση το πώς έχει τώρα η κατάσταση και πώς συμπεριφερόμαστε, που εσείς είπατε ότι η ευλογία και ο οδηγός θα ήταν να κλείσεις τους κόλπους, να βγάλεις συντεταγμένες, αυτό είναι το α και το ω. Συντέγματα, και είναι νησιά, οι βραχονησίδες, οι άλλες να μπουν σε κάποια σύνολα από τα οποία, γιατί να μιλώ εγώ για μερική οριοθέτηση, είναι μερική 12 ναυτικά μίλια, και γιατί να μην μιλώ ότι η Ελλάδα, διότι υπάρχει νομολογία και κάποιος το ανάφερε, δεν θυμάμαι αν είναι ο κύριος Πλακούδας προχθές στη συζήτηση μαζί σας που επικαλείται η Τουρκία ότι είναι ειδικές. Αυτό ήταν το ερώτημα που ήθελα να σας κάνω. Μήπως με αυτή την αβελτηρία, να μην το πω σκοπιμότα, της ελληνικής πλευράς, τελικά περνάει, εμπεδώνεται η άποψη ότι είναι μια ειδική περίπτωση Αιγαίο και Μεσόγειο σε σχέση με Ελλάδα και Τουρκία, ενώ δεν είναι? Μάλιστα. Η Τουρκία επικαλείται κάποιες νομολογίες και κάποιες αποφάσεις του δικαστηρίου, οι οποίες αφορούν συγκεκριμένες και καθορισμένες περιπτώσεις. Δεν είναι μια απόφαση γενικής διοικητικής ρύθμισης ή ασάφειας νομικής και παρεμβαίνει ένα δικαστήριο, είτε διεθνές είτε εθνικό δικαστήριο, και καταγράφεται νομολογία και εφαρμόζεται. Εδώ είναι μια περίπτωση, η οποία κάθε περίπτωση είναι ειδική περίπτωση. Και λέω εγώ, επικαλείται η Τουρκία αυτές τις ειδικές συνθήκες. Επικαλείται επίσης ότι βρίσκονται σε λάθος μεριά, όπως εκεί τα Jersey Islands και κάτι άλλα βρετανικά προς αυτήν τη Γαλλία. Το ίδιο λέει και για τα ελληνικά νησιά, ότι είναι στη λάθος μεριά. Το ίδιο λέει και για το Καστελόριζο. Μα δεν είναι λάθος. Εκείνη που είναι ειδική για μένα περίπτωση είναι ότι η Ελλάδα είναι μια ειδική περίπτωση συνδυασμού υπηρετικού χώρου και αρχιπελάγους. Και πρέπει να πάρουμε συμπλέγματα αρχιπελαγικά. Γιατί να μην το θέσω έτσι ή να μην το στηρίξω έτσι? Ότι εδώ υπάρχει αρχιπελαγικό καθεστώς και εκεί είναι υπηρετικό. Και γιατί να λέω ότι αυτά που λέει η Τουρκία ότι είναι η συνθήκη και επειδή είναι η συνθήκη πάμε να μοιράσουμε?
Μα τι σημαίνει, ότι αυτή όλη η νησιά έκταση, η οποία είναι διαδοχική, διαδοχική, πάει μέχρι και το Καστελόριζο, μέχρι την Στρογγύλη, υπάρχει μια εθνότητα, υπάρχει μια διοικητική στήριξη από την Ελλάδα, υπάρχει ανάγκη καθημερινής επαφές και λοιπά. Πώς να αποκόψεις. Δεν είναι ένα περίπατο που θα κάνεις μέχρι το Καστελόριζο. Υπάρχει μια συνέχεια και μια συνοχή. Και είπα πολλές φορές, η λέξη αρχιπέλαγος είναι ελληνική λέξη. Και βγήκε μέσα από το Αιγαίο το αρχιπέλαγος. Έμπορη η πηγή του λεξιλογίου, του διεθνούς αυτού της ορολογίας, να είναι εξαίρεση από αρχιπέλαγος. Είναι αρχιπέλαγος. Άρα, κύριε Ζήνωνο, στο διατάφτα, διότι εξηγήσατε λεπτά τεχνικά που όμως είναι η ουσία, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, θεωρείτε ότι η μερική οριοθέτηση και μάλιστα ο τρόπος που έγινε ΑΟΣ με την Αίγυπτο έχει σφάλματα, τα οποία μπορεί να πληρώσουμε εάν δεν αλλάξουμε γρήγορα αυτή την εικόνα. Κυρίως όμως λέτε ότι η συζήτηση για τα χωρικά ύδατα, αρκεί βεβαίως πολιτικά να το έχεις αποφασίσει ότι θα το υποστηρίξεις κιόλας, γιατί είναι και αυτή μια παράμετρος, πρέπει να γίνει ενιαία, όχι σαλαμοποιημένη. Πρέπει να προχωρήσουμε σε οριοθετήσεις ΑΟΣ με χώρες όπως είναι η Κύπρος. Ναι. Και επιτρέψτε μου να βγάλω και μια αγανάκτηση. Διάολε, για την Κύπρο μιλάμε. Για ποιον μιλάμε δηλαδή. Έτσι. Το είπα πολλές φορές, το λέει και ο φίλος μου Μάζης. Συνεχώς υπάρχουν νομικές και συμβατικές υποχρεώσεις εναντίον της Κύπρου από την Ελλάδα, σαν και τη αδύναμη. Εγώ λέω μέσα από εθνικές ή ιστορικές τέλος πάντων σχέσεις που μπορεί να τις παραγράψεις. Υπάρχουν και ηθικές υποχρεώσεις. Έτσι. Γιατί η Κύπρος αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση για κακούς χειρισμούς, οι οποίοι έγιναν και από την Ελλάδα και από την Κύπρο φυσικά. Και κακούς χειρισμούς αποδίδω, δεν θέλω να πω τίποτε περισσότερο, το 1974. Κύριε Ζήνωνος, πείτε μου, έχετε μια εξήγηση. Αυτά που λέτε εσείς και μας έχετε πει στο παρελθόν, ότι η υδρογραφική υπηρεσία στην Ελλάδα είναι μία από τις καλύτερες στη Μεσόγειο. Δεν το λέτε έτσι για να την πενέψετε, ξέρετε. Όχι, το επαναλαμβάνω, διότι δεν ξέρω αν υπάρχουν στην υπηρεσία ακόμη συναδέρφοι, οι οποίοι είχαμε συνεργασίες. Σίγουρα υπάρχει ένας σεβασμός και άλλο σεβασμός, θα έλεγα αμοιβαίως. Ναι, είναι από τις καλύτερες υπηρεσίες. Ωραία, για να μπορείτε το πω ότι ναι. Είπαμε ότι ένας από τους διευθυντές, να πω και όνομα, γιατί δεν είναι κάτι αρνητικό, είναι θετικό, ο Αλέξανδρος Μαράτος, ο οποίος διετέλεσε μέλος της τριεμελούς διευθυντικής ομάδος του Διεθνούς Υδρογραφικού Οργανισμού και στη συνέχεια, σε μία πενταετία, ήταν και πρόεδρος της διευθυντικής ομάδας. Είχε κάνει και έργο και στην Ελλάδα και στο διεθνές προσκήνιο. Οπότε, και αν με ακούει και αν θα τύχει να με ακούσει, εγώ την αγάπη μου και τα χαιρετίσματά μου, έχει αρκετό καιρό να επικοινωνήσω. Βεβαίως, η ελληνική υδρογραφική υπηρεσία είναι από τις καλύτερες. Οπότε, και διερωτώ με γιατί βγήκαν εκείνοι οι χάρτες και εκείνα τα αποτελέσματα μέσα από το Ελληνο-Αιγυπτιακό. Άρα, να γίνουν πολύ καλύτερες. Δικαιούμαι να σας ρωτήσω, αν διαθέτουμε μία από τις καλύτερες υπηρεσίες, είναι δυνατόν να μην έχουν επιδείξει αυτά που εσείς υποδείξει στους πολιτικούς που παίρνουν τις αποφάσεις, στις πολιτικές ηγεσίες, αυτά που εσείς διαπιστώνετε συνομιλώντας μαζί και τα έχετε ξαναπεί με τα ζητήματα που αναφύονται. Προφανώς και τα έχουν υποδείξει. Πολιτικό είναι λοιπόν το θέμα. Εάν τους έχουν ζητηθεί φυσικά. Εάν τους έχει ζητηθεί. Πολιτικό λοιπόν είναι το θέμα. Αυτό αντιλαμβάνομαι. Επειδή είναι και να σας πω κάτι. Επειδή αυτές οι υπηρεσίες, παρόλο που επαδρώνονται και με πολιτικό προσωπικό, είναι καθαρά στην υπηρεσία του στρατού, στην ναυτικό συγκεκριμένα. Ναι. Έχουν ένα κώδικα, όπως όλες οι χώρες, όχι μόνο η Ελλάδα. Υπάρχει ένας κώδικας επικοινωνίας. Δεν μπορούν να βγαίνουν ούτε στον αέρα, ούτε άποψη σωστά, να πούνε, σωστά. Ούτε αντιμεταδώσουν. Σωστά. Υπάρχει μια τάξη και μια πειθαρχία. Σωστό είναι αυτό. Κανείς δεν αντιλήγει. Εγώ άλλο δικαίωμα όμως να εικάσω. Άρα, εδώ είναι πολιτικό το θέμα. Διότι ειλικρινά σας ρωτήσω, είναι δύσκολο σε μια τέτοια υπηρεσία να κάνει κλείσιμο κόλπων, να βγάλει συντεταγμένες, να στείλει χάρτες και ευθείες γραμμές βάσης? Είναι δύσκολο, πιστεύετε? Καθόλου δύσκολο. Καθόλου. Η άρα γιατί δεν γίνεται. Έχει χαρτογραφήσει όλα τα λιμάνια, μάλιστα, μικρά, μεγάλα, μάλιστα, με τεράστιες ακρίβειες, τεράστιους χάρτες και σε ψηφιακή μορφή και σε συμβατική μορφή. Καθόλου δύσκολο. Άρα δεν δικαιούμαι εύλογα να εικάσω ότι πολιτικό είναι το θέμα, κύριε Ζήνωνος? Βεβαίως πολιτικό είναι. Είναι πολιτικό το θέμα, το οποίο όμως πληρώνεται όχι σε μια συγκεκριμένη
σε συγκεκριμένο ορίζοντα μιας κυβέρνησης, αλλά είναι και διαχρονικό. Για να σας πω ένα απλό παράδειγμα, δεν ξέρω αν το ξανάφερα, θα τολμήσω να το αναφέρω. Το 92-95 ήμουν με έναν ναύαρχο, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν είναι στη ζωή, Κωνσταντίνος Βάλας, ήταν διευθυντής της Υδρογραφικής Υπηρεσίας. Πολύ καλός άνθρωπος και πολύ καλός στη δουλειά του. Και είμαστε μαζί κάπου και αναπολούσαμε τις καταστάσεις και μου λέει, Χρήστο μου λέει, εσείς οι Κύπροι πρέπει να έχετε μεγάλο παράπονο από την Ελλάδα. Και του λέω, άκου να δεις την Τίνο, Κωνσταντίνος Βάλας, άκου να δεις την Τίνο, του λέω. Εμείς οι Κύπροι θα περάσουμε, θα έρθουν και άλλες γενιές και θα ξεχάσουμε. Η ιστορία όμως δεν θα ξεχάσει ποτέ αυτό που έγινε στην Κύπρο το 1974. Η Ελλάδα έπρεπε να πολεμήσει με πέτρες στην Κύπρο. Γιατί, και αυτά τα έλεγα το 1992, θα έρθουν οι Κωσοβάροι, θα έρθουν οι Σκοπιανοί, θα έρθουν οι Τούρκοι, θα έρθουν όλοι να κλέβουν, να τραβάνε από τα δικαιώματά της. Γιατί την χαρακτηρίσανε ότι είναι, να μην πω τι είναι. Ενώ η ιστορία της και έχει επιδείξει παλικαριές. Και εγώ ήμουν το 1974, ήμουν έφερος σημαντικός. Είδα ήρωες Ελλαδίτες. Είδα που πεθαίνανε εκεί στο καθήκον. Η Ελλάδα θα έπρεπε να εκμεταλλευτεί το 1974 και να δείξει την δύναμή της και τον πατριωτισμό της. Κύριε Ζηνανός, σαφές αυτό που είπατε. Θέλω να κλείσουμε λοιπόν ρωτώντας σας. Αν έτσι όπως βαδίζουμε, δεν είναι στραβός ο γυαλός, εμείς αρμενίζουμε στραβά, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ποιος είναι, για να το καταλάβουν και οι ακροατές σήμερα και με αυτό να κλείσουμε, κατά τη γνώμη σας, ο άμεσος οδηγός, ο άμεσος κινήσεων που έστω και τώρα θα έπρεπε συντεταγμένα να κάνει το ελληνικό κράτος προς διασφάλιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της κυριαρχίας, πάντα με γνώμονα το σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας. Ποια θα ήταν τα βήματα που θα έπρεπε να κάνει? Πρώτα και πάνω απ' όλα θα πρέπει να καθορίσει ένα εθνικό συμβούλιο ασφάλειας και κυριαρχικών δικαιωμάτων, όπως έχουν πολλές χώρες. Εκεί να χαραχθεί ένα στρατηγικό σχέδιο το οποίο θα είναι διαρκές και διακομματικό και θα είναι το Ευαγγέλιο της εθνικής πολιτικής. Η εθνική πολιτική δεν αρχίζει και τελειώνει μέσα από μια εκλογική θητεία. Η εθνική πολιτική είναι διαχρονική. Η Τουρκία από την πρώτη μέρα που έχασε σαν μεγάλος ασθενής την Οθωμανική Αυτοκρατορία, εγώ πιστεύω πίσω από το μυαλό τους είχα την παρενόστηση. Την παρενόστηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και αυτόν επιδεικνύουν σήμερα. Η Ελλάδα πρέπει να συνεχίσει να τουλάχιστον να διασφαλίσει την εθνική της κυριαρχία και χωρίς καμία ανέκπτωση να είναι έτοιμη να την περασπίσει. Και αυτό σε επίπεδο τεχνικό, σε σχέση με τις θαλάσσιες. Να χαρακτηρίσει μια στρατηγική. Ένα πλάνο στρατηγικό το οποίο θα εφαρμόζεται. Στις θαλάσσιες ζώνες. Πρέπει όλα αυτά να μπουν κάτω. Πώς ξεχωρίζει, πώς θα ξεκινήσεις μια διαπραγμάτευση, είτε διαδοχικά με τις απέναντι χώρες, είτε τις γειτονικές χώρες και σε όλες τις ζώνες. Είτε αυτή λέγεται χωρική θάλασσα ή βασικές γραμμές, αποκλειστική οικονομική ζώνη, χωρικά ύδατα. Δεν μπορεί και μας κοροϊδεύουν ότι 10 στον αέρα. Μου στείλατε κάτι χάρτες. 10 στον αέρα έχουμε κυριαρχικά δικαιώματα και 6 στην θάλασσα. Τι είναι αυτό? Πείτε δηλαδή, είναι παράλογο αυτό. Πείτε μου, κύριε Ζήνωνος, πρακτικά, τεχνικά, για να προχωρήσεις πρώτα στο τι, πώς βλέπεις εσύ τις θαλάσσιες ζώνες σου. Αυτό είναι το πρώτο ζήτημα, για να το ξέρουν και οι άλλοι. Τι θα έπρεπε λοιπόν, κλείσιμο κόλπων? Κλείσιμο κόλπων να... να είναι να χαρτογραφήσει τις αποκλειστικές οικονομικές της ζώνες βασισμένη στη μέση γραμμή, να τις χαρτογραφήσει και να αποστείλει στο Γενικό Γραμματέα των Εθνών ή στην Ειδική Επιτροπή εκεί του Δικαίου της Θάλασσας και Ωκεανών αυτούς τους χάρτες με τους συντεταγμένες και έχουν κάθε δικαίωμα οι έναντι χώρες, οι παρακείμενες χώρες και να διαμαρτυρηθούν και να αντιδράσουν, κάθε δικαίωμα, νομικά φυσικά να αντιδράσουν και να αρχίσει η συζήτηση ή η παγωποίηση. Και δεν γίνεται νομικό το σύνορο της αποκλειστικής οικονομικής ζωνής. Δεν θα γίνει ποτέ νομικό σύνορο με το διεθνές δίκαιο εάν δεν συνομολογηθεί συμφωνία με τις έναντι χώρες ή τις παρακείμενες χώρες. Άρα τι την ενοχλεί να κάνει η Κύπρος? Θα κάνει. Είμαστε υποκατοχή εμείς και έχουμε ολοκληρώσει ολόκληρη την ΑΟΣ μας. Με συντεταγμένες και χάρτες και το στείλαμε στα ΗΕ. Την ΑΟΣ λέω,
Όχι την, τα 12 ναυτικά μίλια, ενώ την χωρική θάλασσα. Για τη χωρική θάλασσα ήσταν σαφής, κατά τη γνώμη σας, με βάση το δίκαιο της θάλασσας και το διεθνές δίκαιο, αυτό πρέπει να γίνει ενιαία και όχι σαλαμοποιημένα. Μάλιστα. Κύριε Ζήνωνος, εκεί που το αφήνεις θα έρθει ο άλλος. Και, όταν, και έναν άλλο σημείο. Εκεί που επικαλόμαστε και εμείς, με εύκολο λόγιο, δεν το είπα κατευθείαν ο έντιμος Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος και ο Δένδιας. Όχι, δεν το είπε κατευθείαν, να είμαστε και ειλικρινείς. Εκεί που ενθουσιαζόμαστε και χαιρόμαστε για την παρέμβαση του Άμος Χοστέιν, εκείνου του διαιτητή που παρενέβη στην διαδεξή, καμία διαδεξή, μα καμία δεν μπορεί να μπει σε διαιτησία, καμία, εάν δεν υπάρχει dispute, αν δεν υπάρχει dispute εταιρεία, διαφιλονικούμενο μέρος. Και σας ρωτώ εγώ, ποιο είναι το διαφιλονικούμενο μέρος μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας? Δεν υπάρχει. Είστε, είστε σαφές. Η μόνη διαφορά είναι η οριοθέτηση ΑΟΣΤ στην τελική. Αυτή είναι η μόνη διαφορά που έχεις με τη χώρα, τη γειτονική, την Τουρκία. Αλλά όπως είπατε, το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε. Μα τι διαφορά, δεν έχουμε διαφορά με την ΑΟΣΤ. Δεν έχουμε κάνει ΑΟΣΤ για να έχουμε διαφορά. Αυτό είναι η μεγάλη ιστορία. Πρώτα για να γίνει διαφορά, πρώτα πρέπει να χαρτογραφήσεις, να βάλεις καταλόγους συντεταγμένους, να ξεκλείσεις κόλπους και στη συνέχεια την ΑΟΣΤ σου, να τη στείλεις στα ΗΕ και να προκύψουν διαφορές. Και εκεί στις διαφορές να δεις τι θα κάνεις. Δυνητική η διαφορά. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Κύριε Ζήνωνος, θέλω να σας ευχαριστήσω ειλικρινά για αυτή την αρκούντος διαφωτιστική, με πολλά τεχνικά αλλά αρκούντος διαφωτιστικά στοιχεία, κατάθεση και κατάθεση, τολμώ να πω, ψυχής που κάνατε. Ναι. Διότι ο κύριος Ζήνωνος, θα το πω για μια φορά ακόμη για τους ακροατές, δεν είναι ατυχαίο πρόσωπο. Δεν είναι μόνο ο ρόλος που έχει διαδραματίσει σε όλες τις οριοθετήσεις ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι ένας από τους εμπειρότερους χαρτογράφους, υδρογράφους της Μεσογείου. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θα είναι χαρά μου να τα βάλουμε αυτά πάνω σε ένα πίνακα και να τα συζητήσουμε όσο το δυνατό, με πια απλοποιημένη γλώσσα, για να γίνει αντιληφθεί τουλάχιστον από όλους. Εγώ πάντοτε λέγω ότι εσείς καλύπτεται ένα μεγάλο μέρος, όχι απλά ακαδημαϊκό, αλλά και μια ιστορική συνέπεια και προηγούμενο, το οποίο πιστεύω εγώ μπορεί να είναι και αναφορά, να είναι ένα reference, όπως λέγουν οι Άγγλοι, για πολλούς. Οποιαδήποτε δική σας επικοινωνία, είτε στο TV εκεί, στο Greek TV ή αλλού, είναι μια εκπαιδευτική και μια ακαδημαϊκή προσέγγιση σε πολλά θέματα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Τιμή μας να τα ακούμε αυτό από εσάς και αυτό σημαίνει τη δέσμευσή σας και για τηλεοπτική παρουσίαση με απλό τρόπο αυτών. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Το ίδιο και για σας. Να είστε καλά. Και για όλο την πληθυντικό λαό και το ελληνικό.